γίνεται, Μια χαρά. ήρθατε και νωρίς λίγα. Όλα καλά. Έχουμε εδώ λοιπόν σήμερα Boys and Noise, Βαγγέλης Άρης και Jimmy. Εις ακούσατε τις... Τι λέει, πες το. Εις ακούσατε λέω τις... Τις ακροάτρες. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Τι έγινε, πώς πάει παιδιά, όλα καλά. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κόσμο που χειροκροτάει. Θα σου πω κάτι. Να είστε καλά, παιδιά. Λοιπόν, θέλετε να συζητήσουμε, να χαλαρώσουμε, να συζητήσουμε. Εννοείται, ναι. Να Είμαστε χαλαρώσουμε έτοιμοι. πολύ, γιατί άμα χαλαρώσουμε πολύ θα μπορεί να και να κοιμηθούμε. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Πώς γνωριστήκατε παιδιά? Από ένα είναι μια μεγάλη site ιστορία. γνωριμιών. Λειτουργεί ακόμα αυτό, Από site γνωριμιών. Τι έλεγε, Έλεγε είμαι μόνος και ψάχνω μπάντα. Και τελικά εντάξει. Και όμως γίνονται αυτά. Ένα boy band. Και όμως γίνονται εγώ. Αν πας σε μουσικά περιοδικά κτλ. Ή και σε διάφορες αγγελίες, ή αν πας και σε. Πώς το λες, Και σε προβάδικα έχω δει τέτοια. και σε πρόβες που γίνονται κτλ. Λέει ζητείτε μπασίστα, ζητείτε εκείνα. Πώς γνωριστήκατε, για πείτε μου τώρα. Γνωριστήκαμε πριν το καλοκαίρι του 2013. Πριν το καλοκαίρι λίγο βασικά. Άνοιξη του 2013. Ναι. Μέσω ενός διαγωνισμού για πες της το. Amita Motion Ναι. που διοργάνωνε Ναι. στο Facebook. Ναι. Μπορούσε να δηλώσει συμμετοχή ο καθένας, Αχα. παραθέτοντας ένα υλικό από αυτό που θα Ναι. είχε, ας πούμε, Ναι. ένα τραγούδι ή Ναι, κάτι. κατάλαβα, ναι. Και υπήρχαν 5 παραγωγοί στον διαγωνισμό. Ναι. Θες να σου πω? Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Οι δικοί μας ήταν οι Playmen που μας επέλεξαν. Και που Καλά. επιλέξαμε για κόσμο. Εγώ κοντρούλης ο ένας. Από εκεί λοιπόν σας παρέλαβαν οι Playmen. Έτσι μας επέλεξαν ξεχωριστά και μας ένωσαν. Πού μεγάλωσε ο καθένας, Βαγγέλη, πού μεγάλωσες? Εδώ Αθήνα μεγάλωσα, αλλά είμαι από Ναύπλιο, μισός Ναυπλιώτης και μισός Κρητικός εγώ. Μάλιστα. Και έχει και λίγο από Ναρούτο. Κατάλαβα. Ποια από τα μαλλιά. Μισό, έχεις σχέση με η Ιαπωνία? Όχι, απλά είναι. Γιατί άμα έχεις σχέση έχουμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Από πού είσαι εσύ, σου λέει. Γιατί είστε και μαλλιά μακριά? Είναι τα φράγκα. Ούντρα. Μιλάει. Δεν χρειάζεται να μεταφράζεις, το καταλαβαίνει όλα. Και βεβαίως όταν κάτι δεν καταλαβαίνουμε, Βαγγέλη, έχουμε και τη γραμματεία η οποία μεταφράζει. Πού φτιάχνεις τα μαλλιά σου, ρωτάει. Παιδιά, είναι Να σου πω κάτι, μόνο γερμανικά μην μας δοκίμα. Εντάξει, είναι η αλήθεια είναι πως είμαι φρατζοφόρος και. Φρατζοφόρος. Ναρούτο. Εσύ, Τζίμι, πού μεγάλωσες? Εγώ έχω μεγαλώσει Πού εδώ κουρεύεσαι? πέρα, στην Αθήνα μέσα. Αλλά εντάξει. Άρη. Αθήνα μεγάλωσα και Και τρεις. ναι, Κεφαλονιά είναι η καταγωγή μου, αλλά Αθήνα γεννήθηκα Σε και ποιο σχολείο πήγε ο καθένας, Άρη, πού πήγε, σε ποιο σχολείο πήγε? Τώρα τα μάθω όλα, ρε παιδί. πω, άλλαξα πολλά σχολεία εγώ τώρα. Γιατί σε πετάγανε έξω? Βέβαια ήμουν πολύ άτακτος. Αποκλείεται. Αποκλείεται, ήσουν άτακτος πάρα. Κοιμόμουν τις πρώτες ώρες. Αυτό είναι μια χαρά. Για αυτό υπόψη είναι εδώ. Γι' αυτό το βάλαμε 8.30 και δεν ήρθατε από τις 7. Ναι, βέβαια, μας βοήθησε πολύ. Τζιμί, σε ποιο σχολείο πήγες? Στο μουσικό σχολείο στον Άλυμο. Μάλιστα. Το ηρωνικό μουσικό, από εκεί παίρνουμε και αφιερώσεις τέτοια το χειμώνα. Βέβαια. Ευαγγέλη, μ' αρέσει να το λέω Ευαγγέλη, γιατί Ευαγγέλη. Εγώ πήγα στο 56ο Γενικό Λύκειο Αθηνών. Μάλιστα, πολύ. Γενικό Λύκειο, τι θα πει Γενικό Λύκειο, δηλαδή είχε και κορίτσια μέσα. Γενικά. Μάλιστα, πείτε μου κάτι, έχετε επαφή ακόμα με συμμαθητές σας? Ναι, εννοείται. Εντάξει, οι περισσότεροι βασικά έχουν φύγει τώρα λόγω σχολής σε νησιά και έχουμε χαθεί λίγο. Αλλά τώρα το καλοκαίρι έχω μιλήσει με τους δικούς μου φίλους. Όταν έρθουν θα πάμε για βόλτα. Κατάλαβα. Θα τους πάω βόλτα με τα μάξι γιατί πήρε και το δίπλωμα. Και... Ναι, μα πήραμε δίπλωμα. Να μην τους πάει βασικά. Όχι, θα τους πάω βόλτα. Θα τους πας από Εθνική και Αττική Οδό που είναι ελεύθερα πρώτα και μετά τα στενά. Όχι, παιδιά, είμαι πολύ καλός οδηγός. Πήγα και πήρα την αδερφή μου από Πάτρα. Πες. Ήρθατε? Δεν Ήρθατε. Είμαστε εδώ, είναι όλα καλά, εντάξει. Σας πολύ εντάξει. Όταν πηγαίνατε στο σχολείο, πώς σας φέρνουν οι συμμαθητές σας? Γιατί ήσασταν, όταν πήγαινατε στο σχολείο, ήσασταν ήδη γνωστοί. Ο Βαγγέλης σίγουρα. Εγώ. Μάλιστα. Εδώ ξεκινήσαμε το 16. Εμείς είμαστε λίγο πιο πουρά. Όχι, κάτσε μισό λεπτό, ρε παιδί μου. Όταν ήσασταν στο σχολείο, δεν είχατε ξεκινήσει όλοι μαζί. Πώς σου φέρονταν οι συμμαθητές σου, είχαν κάποιο θέμα ή οκ? Εντάξει, βασικά επειδή μετά από κάποιο καιρό, εφόσον ανεβαίναμε και προχωράγαμε με τα παιδιά, ερχόντουσαν αρκετά κορίτσια έξω από το σχολείο. Εγώ δεν μίλησα για κορίτσια, εγώ μίλησα για τους συμμαθητές σου, εντάξει. Θα σου πω γιατί. Για να κάνω στη δουλειά που το βράδυ για γυναίκες μιλάμε εδώ μέσα. Για λέγε. Εντάξει, το αντιμετωπίζανε
Με χαβαλέ, παιδί, δεν είχαν πρόβλημα. Δεν είχανε. Ναι, κάνανε πλάκα. Αυτό σημαίνει το ανάποδο, παιδιά. Σημαίνει στις γυναίκες. Όταν είναι η γυναίκα, η αρτίστ καινούρια, πω τις κόβουν τις καλημέρες. Οι υπόλοιποι ζηλεύουν. Άρα εμείς οι άντρες δεν ζηλεύουμε. Όχι. Okay. Πώς έγινε η ιδέα του group, για πείτε μου, πώς είπαμε, θα κάνουμε group. Εντάξει, οι Playmen σας ανέλαβαν κτλ. Και από εκεί ξεκίνησε η ιδέα του group. Μας είπαν ότι σκεφτόντουσαν για πολύ. Και μας ρώτησαν και γενικότερα μας λένε: εμείς θέλουμε να κάνουμε αυτό. Θέλετε να συμμετέχετε σε αυτό. Στην αρχή εννοείται πως το φοβηθήκαμε λίγο, αλλά ευτυχώς δέσαμε πολύ γρήγορα και πάμε πολύ καλά. Κατάλαβα. Άρη, το όνομα ποιος το βγάλε? Το όνομα το βγάλαμε εμείς μαζί με τους Playmen και μαζί με τον πρώτο κόσμο που μας ακολουθούσε τότε. Ναι. Ο αρχικός κόσμος. Ναι. Μέσω ενός live chat, web chat, πώς λεγόταν. Τι ζητήσατε ιδέες? Ζητήσαμε ιδέες, μας προτείνανε πολλά και επιλέξαμε αυτό. Η ιδέα Boys Noise ήρθε μόνο από έναν ή από πολλούς? Ένας την πρότεινε. Έχετε κρατήσει ποια είναι αυτή? Η αλήθεια είναι πως όχι. Γιατί, παιδιά? Θα έπρεπε να ήταν αυτός που το βρήκε το όνομα, θα έπρεπε να τον είχατε κάθε μέρα να είναι σε όλες τις συναυλίες με δωρεάν μετακίνηση και με λιμουζίνες. Εγώ δεν σας τα λέω. Να μας το πείτε ποιος ήταν. Το management μου μέσα. Επιστρέφουμε αμέσως. Boys and Noise εδώ, στο 95,2 Athens DJ στο Breakfast, 8 και 43. DJ, λοιπόν, που είχαμε μείνει, συζητάγαμε τώρα για να δω τι πρέπει να σας ρωτήσω πολύ. Για να τον θυμόσαστε, πότε ηχογραφήσατε το πρώτο σας τραγούδι? Μάλλον, πώς ήταν, όχι να το πω αλλιώς, πώς ήταν η πρώτη φορά που ηχογραφήσατε μαζί ένα τραγούδι? Πώς ήταν? Αγχωτική. Πολύ. Εντάξει, βασικά ήταν μια χαρά πήγε γιατί τραγουδήσαμε όλοι από μια φορά όλο το κομμάτι. Και μετά. Και τρία άτομα το κάνει κάτι ήταν. Το κάνει κάτι, ναι, και από τον διαγωνισμό αυτό ήταν. Ωραία, άρα τραγουδήσατε όλοι μαζί και μετά έγινε το μοντάζ και κάπως έτσι. Χωρίστηκε και χωρίστηκε. Ποιο ήταν, το θυμόσαστε? Το κάνει κάτι ήταν το. Ποιο κάνει κάτι πιο? Το δικό. Όχι της Βαντή. Μα γι' αυτό λέω. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω πολύ το ελληνικό κτλ. Το πρώτο live το θυμόσαστε? Για πρώτη φορά που βγήκατε ως Boys and Noise ήταν live. Το πρώτο live. Ναι. Κανονικά σκηνή και κόσμος. Δεν το πιστεύεις που ήταν. Ήταν στην θετική ενέργεια. Πού ήταν? Στη θετική ενέργεια. Μάλιστα. Πόσο κόσμο είχε? Φαντάζομαι χιλιάδες. Είχε 30.000 άτομα όμως είχαν πει τότε. Κομμένα πόδια. Αλήθεια, πραγματικά τώρα. Φαντάσου τώρα, εγώ 16 χρονών, πάνω στο stage, βλέπω 30.000 κόσμο, δεν έχω ξανακάνει live ζωή μου. Σοβαρά. Δεν ήμουν καλά. Δεν αισθανόμουν καλά. Μισό λεπτό, παιδιά. Γιατί εντάξει, όλοι έχουμε υποστεί, ακόμα και εγώ σαν DJ, τελευταία φορά που παίξαμε είχε 27.000 άτομα στο College Day Festival. Εντάξει, σου ανεβαίνουν οι παλμοί, αλλά δεν είναι και το ξέρω εγώ, είναι όντως ή το λέμε έτσι για να έχει τρελό άγχος ή. Θα σου πω, εγώ αγχωνόμουν γενικά λίγο πριν βγει στο live, νομίζω ότι είναι η στιγμή που αγχώνεσαι περισσότερο. Πόση ώρα πριν? Το ακριβώς πριν. Λες τώρα μου έχει κλείσει η φωνή, ας πούμε, θέλω να πάω τουαλέτα. Όλα σου έρχονται εκείνη τη στιγμή, ας πούμε. Και εγώ σκεφτόμουν αυτό, ότι για να αγχώνομαι τώρα που θα ανέβω πάνω, θα δω τον κόσμο και τίποτα. Δεν θα βγει φωνή ποτέ, ας πούμε, θα πέσω κάτω. Αλλά λειτουργήσε τελείως αντίθετα. Ο κόσμος λειτουργήσε τελείως ευχάριστα εκείνη τη στιγμή και μου φύγει. Σε αποφόρτισε και σου να μιλήσει. Τελείως. Η ίδια διαδικασία είναι και τώρα ή τώρα αγχώνεσαι μια ώρα πριν ή ενδιάμεσα? Δηλαδή συνεχίζει να υπάρχει αυτή η διαδικασία του άγχους? Πάντα υπάρχει άγχος, δημιουργικό πιο πολύ. Να πάνε όλα καλά, να βγούμε στο stage και μετά ζεσθενόμαστε. Την ώρα που τραγουδάτε, αισθάνεστε τριγύρω? Θέλω να πω δηλαδή ότι αν κάτι συμβεί το βλέπετε ή είσαστε καρφωμένοι σε αυτά που θα τραγουδήσετε και τα λοιπά ή στο δικό σας το show? Βλέπεις ρε παιδί μου κάτω, ξεχωρίζεις κάτω? Εννοείται, πάντα βλέπουμε. Τραγουδάμε και κοιτάμε τις γυναίκες. Και επίσης κοιτάμε και τους γύρω μας και επειδή έχουμε συνηθίσει τώρα και σε μια ρουτίνα, να το πω έτσι, δηλαδή ότι βγαίνουμε, τραγουδάμε, κάνουμε αυτό, όταν γίνει κάτι, έστω και το παραμικρό διαφορετικό, μας πιάνουν τα γέλια. Δηλαδή. Σωστά. Η τελευταία live, η πιο πρόσφατη που κάνατε, πού ήταν? Ή προχθές, πότε ήταν? Προχθές στη Μεσσηνία. Κάτω σε ποια πόλη? Στους Γαργαλιάνους. Εκεί ήταν, ναι. Κάπου το έχω ακούσει. Τι έγινε, για πείτε μου λίγα. Τώρα θάλασσα από πίσω. Τι ώρα ήτανε? Ηλιοβασίλεμα από πίσω. 8.30 ώρα ξεκινήσαμε, τελειώσαμε γύρω στις 9.30, 10 παρά. Οκ. Και έγινε χαμός, εντάξει. Μάλιστα, κατάλαβα. Πώς αισθάνεστε όταν όπου πάτε γίνεται χαμός με τις θαυμάστες? Θέλω να μου πείτε την αλήθεια. Μην αρχίσουμε τώρα, ναι, εντάξει. Σ' αρέσει, σε τρελαίνει πολύ, γιατί άλλο ναι, μ' αρέσει. Με ενοχλεί. Ή τρελαίνομαι, αν δεν τις δω να ουρλιάζουν, θα έχω πρόβλημα. Πού είναι η φάση, για πες μου, Άρη. Η αλήθεια είναι ότι μας αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, μας αρέσει πάρα πολύ.
Απελευθερώσου και πες το μου. Ναι, εντάξει, κάτσε λίγο να απελευθερώσω. Εντάξει, όταν πας σε ένα χώρο, οποιοδήποτε είναι αυτός, είτε σε κάποια εκπομπή μπορείς να πας και να είναι εκεί κόσμος, είτε στο live που είναι η ουσία, ξέρω, ο πυρήνας. Και βλέπεις τον κόσμο που είναι μαζεμένος εκεί, περιμένει ώρες για να σε δει. Είναι ένα τριχιαστικό εκείνη τη στιγμή. Λες, ρε γαμώτο, τώρα τι γίνεται, ξέρω. Εσύ. Εννοείται, συμφωνώ με τον Άρη, αλλά σε συγκεκριμένα σημεία. Δηλαδή, εντάξει, να μην γίνεται χαμός, δηλαδή. Α, εσύ είσαι λιγάκι του πιο ησυχό. Εσύ είσαι λιγάκι του να είναι λιγάκι πιο cool. Όχι, εννοείται πως μου αρέσει πάρα πολύ, με συγκινεί πάρα πολύ στη σκηνή όταν γίνεται αυτό. Απλά εντάξει, οι τρελές εκδηλώσεις είναι. Μερικές φορές ξεπερνάνε τα όρια. Οι υπερβολικές. Ναι, αλλά όχι πάνω σκηνή. Πάνω σκηνή είναι όλα δεκτά. Κατάλαβα. Βαγγελή. Τρελαίνομαι. Εντάξει, είναι η ενέργεια που παίρνουμε κάθε φορά από τον κόσμο. Δηλαδή, όπου συνεντεύξεις live γίνεται χαμός, περνάμε πολύ ωραία. Τι είναι αυτό που θυμάσαι, ρε παιδί μου, πες ότι σου λέγανε. Να ξεκινήσουμε ανάποδα, Βαγγέλη. Τι είναι αυτό που θυμάσαι on top of mind από θαυμάστρια? Τι είναι αυτό που θυμάσαι κάτι από μια θαυμάστρια και σου έρχεται πρώτα στο μυαλό? Τι είναι αυτό? Το βλέμμα βασικά. Όχι, συγκεκριμένα θα μου πεις. Ήτανε μία που αυτό, αν έχεις. Εντάξει, έχουμε ζήσει πάρα πολλά. Τώρα θα πω ένα. Ήμουνα on stage και στη Θεσσαλονίκη, το live αυτό. Είναι τρελές. Ωραία, μας πετάνε γενικά ρούχα, διάφορα πράγματα. Οπότε ανοίγω. Φαντάζομαι και ζώρουχα. Θα σου πω τώρα. Παιδιά, αυτή τη στιγμή δεν την ξεχάσω ποτέ. Λοιπόν, και ανοίγω το χέρι μου γιατί μας πετούσαν κασκόλ, ήταν χειμώνας τότε που είχαμε πάει στη Θεσσαλονίκη. Και έχω κάτι μαύρο, ρε παιδί μου, και το πιάνω χωρίς να δω τι είναι, γιατί εντάξει, ρε παιδί μου. Ένα όμορφο στριγκάκι. Όχι, εντάξει, δεν είναι στριγκάκι, ήταν σουτιέν. Ένα μαύρο σουτιέν. Βέβαια, μέχρι να το δω. Τι νούμερο ήταν, θυμάσαι τι νούμερο ήταν? Όχι, αυτό δεν το είδα. Και όλη την επόμενη ώρα ψάχναμε ποια είναι αυτή η κοπέλα να βγάλουμε. Όχι τίποτα άλλο, να πάρει το σουτιέν εγώ. Ναι, γι' αυτό. Μπα, δεν έχουν άγχος. Εσύ, θυμάσαι κάτι? Τα λέω εσύ, Τζίμι. Τα ίδια, δεν έχω κάτι. Το ίδιο σου τι μοιραστήκατε αυτό? Το ίδιο, όχι οι τρεις, ναι. Άρη. Όχι, ήταν για μένα αυτό το θέμα. Εγώ έφτιαχνα το από κάτω. Πείτε μου κάτι, τον αριθμό του κινητού σας τον δίνετε? Τον έχουν βρει. Ναι, δεν χρειάζεται να το δώσω. Κάτσε μισό λεπτό, άμα θες το κάνεις απόρριτο, μην τρελαθώ. Εντάξει, εγώ όταν πήγαινα σχολείο είχα ένα αριθμό το οποίο τον είχαν βρει και τον είχε μάθει όλη η Ελλάδα. Και τώρα τι γίνεται, αφού ξέρουν τα τηλεφωνά, τι γίνεται? Τα χρησιμοποιείτε ή τα έχετε πετάξει? Εγώ άλλαξα. Εντάξει, ναι. Τζίμι. Εγώ χρησιμοποιώ ένα app που μπλοκάρει. Άρη. Και εμένα μου τον είχαν βρει. Ξέρεις, είναι ένας να το βρει, τελείωσε εκεί. Ένα βέβαια. Έτσι. Αλλά ναι, άλλαξα και το αριθμό και μέχρι στιγμής είμαι σε ησυχία. Έχετε φοβηθεί ποτέ από τις θαυμάστριές σας? Να φοβηθείς από κάτι? Δηλαδή να πεις, τι θα γίνει? Έχουμε φοβηθεί για τις θαυμαστρίες μας όταν έρχονται πάρα πολύ, όταν γίνονται ασφυκτικά τα πράγματα από κάτω. Ναι, και πάντα εννοείται πως τους λέμε ότι να προσέχουν. Ναι, μην χτυπήσει κανένα. Εντάξει, εγώ έχω φοβηθεί σε φάση. Έρχομαι να σε πάρω καλιά και έρχομαι με χιλιόμετρα την ώρα. Κάνοντας σχεδόν σπίαρα, ας πούμε. Φεύγοντας πίσω. Αυτό είναι μόνη μου τρομάρα κάθε φορά. Γιατί έρχομαι με πολύ μεγάλη ταχύτητα, αλλά ξέρεις, λίγο πριν σταματάω. Πείτε μου κάτι, είστε φίλοι ή συνεργάτες? Εχθροί. Αυτό που σου λέω. Είστε φίλοι μεταξύ σας ή συνεργάτες? Το φίλοι είναι, είμαστε φίλοι και συνεργάτες. Τι είναι πιο πολύ, είσαστε συνεργάτες πιο πολύ ή πιο πολύ φίλοι? Ένα 55-45. Νομίζω ότι είμαστε πολύ πιο πάνω από το απλοί συνεργάτες. Ναι. Δηλαδή έχουμε πολύ καλή σχέση. Θα κάνουμε μόνο. Δηλαδή, ναι, κάνουμε πλάκα. Δηλαδή δεν υπάρχει το. Ο ένας τον άλλον, αλλά άλλο αυτό και άλλο το level της φιλίας. Μοιράζω μετά πάντα και ακόμα και αν δεν είμαστε στο group, αν δεν είμαστε σε πρόβες, θα βγούμε και έξω να πάμε κάπου κτλ. Είναι έτσι? Όχι ότι είναι καλό ή κακό. Εγώ βλέπω περισσότερο τα παιδιά. Γιατί κάθε μέρα κάνουμε πράγματα, συναυλίες. Και είμαστε συνέχεια μαζί, οπότε κάνουμε και σπάμε και πλάκα. Είμαστε πιο πολύ. Πολύ ωραία. Και φίλοι και συνεργάτες. Δεν γίνεται να μην είσαι φίλος με τον άλλον όταν είσαι 24 ώρες μαζί του που λέω. Ναι, δεν γίνεται. Από τον θα ξυπνήσει. Και δεν έχει και αποτέλεσμα. Σας έχω πολύ βρώμικη ερώτηση. Όπα. Ποιος είναι ο αγαπημένος του καθενός?
ο Άρης θα μου πει ποιος από τους δύο, ο Τζίμι, ο Βαγγέλης είναι ο αγαπημένος του, και όλοι θα πάμε γύρω-γύρω. Θα σου πω κάτι, δεν ήρθαμε να κάνουμε χαχαχαχηγή, θα μάθουμε τα πάντα. Τα κορίτσια θέλουν να μάθουν τα πάντα. Λειτουργώ ως ενδιάμεσος. Εσύ, Άρη, από τον Τζίμι και από τον Βαγγέλη, ποιος είναι ο αγαπημένος, ο πιο συμπαθητικός σε σένα? Αυτές τις στιγμές, οι τρεις μας, σε συναυλίες και σε tour, και μου αρέσει πάρα πολύ γενικά η ψυχραιμία του Βαγγέλη, ξέρω εγώ, σε φάσεις πλάκας, ότι θα σκεφτεί στην οποιαδήποτε στιγμή μια πλάκα να κάνει και κάτι θα γίνει και θα γελάσουμε. Δηλαδή, Τζίμι, ποιος από τους δύο είναι ο αγαπημένος σου? Όχι ότι δεν αγαπάς τον άλλον, αλλά ξέρεις τι εννοώ. Όχι, δεν θα πω αγαπημένος μου εννοείται, γιατί και τα δύο παιδιά είναι διαφορετικά. Όπως και ο Άρης, και εγώ τον καθένα τον συμπαθώ για διαφορετικούς λόγους. Με τον Άρη τον συμπαθώ γιατί είναι απλά τρελός, και όσο και αν ήρεμος φαίνεται εδώ πέρα και συναισθαλμένος και